Horeca λοιπόν 2025, μετά από την εμπιστοσύνη που μας έδειξε η εταιρεία Construction, η οποία κατασκεύασε αυτό το υπέροχο περίπτερο για την Ουνού και συγκεκριμένα για το γάλα της Barista Gold. Τοποθετήσαμε 2 οθόνες διάφανες LED για την ανάδειξη του προϊόντος και για να γίνει το περίπτερο τεχνολογικά καινοτόμο. Η επιτυχία ήταν πάρα πολύ δυνατή και ελπίζουμε να συνεχίσουμε με τέτοια project και στο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ όλο αυτό το κομμάτι της εμπιστοσύνης που μας δώσατε.